έγινε και για τη θεραπεία μέσω της νατουραλιστικής προσέγγισης. Η νατουραλιστική προσέγγιση στοχεύει στο να βοηθήσει παιδιά να βελτιώσουν τις γλωσσικές τους ικανότητες, δημιουργώντας πραγματικές καταστάσεις όπου το παιδί θα θέλει να επικοινωνήσει. Το επικοινωνιακό πλαίσιο θα είναι κατάλληλο για την ηλικία του παιδιού και τις μαθησιακές του ικανότητες. Οι ερευνήτριες συμβούλεψαν τους γονείς να παρέχουν ρήματα όταν το παιδί τα παρέλειπε και να δίνουν έμφαση στο πώς να τα συμπεριλάβει, χρησιμοποιώντας διάφορες στρατηγικές. Για παράδειγμα, σε κατάλληλες προτάσεις να επεκτείνουν την παραγωγή του παιδιού συμπεριλαμβάνοντας και ρήμα. Επίσης, να μην κάνουν κανένα αρνητικό σχόλιο ως προς την παραγωγή του παιδιού, ενώ αντίθετα να δίνουν θετικά σχόλια, ακόμα και αν η παραγωγή ήταν μερικώς σωστή. Η τεχνική της αναδιατύπωσης ερευνήθηκε το 2006 σε παιδιά με σύνδρομο Down. Σύμφωνα με αυτήν, ο γονέας ή ο θεραπευτής αναδιατυπώνει όλα όσα λέει το παιδί, ώστε να συμπεριλάβει και μία νέα πληροφορία. Ένα παράδειγμα αυτής της μεθόδου είναι όταν το παιδί λέει baby cry, ο ενήλικας να αναδιατυπώνει τη φράση ολόκληρη The baby is crying. Όταν τα άτομα με σύνδρομο Down περιγράφουν κάτι, παρέχουν πολύ λίγα στοιχεία και λεπτομέρειες. Έρευνα διεξήχθη για να αυξήσουν το μέγεθος των προτάσεων που παράγουν, αλλά και την ποιότητα της περιγραφής που παρέχουν. Σύμφωνα με το θεραπευτικό του πλάνο, το άτομο με σύνδρομο Down δίνει οδηγίες ή περιγράφει μία δραστηριότητα και μετά ο θεραπευτής προτρέπει τον θεραπευόμενο να παρέχει περισσότερες λεπτομέρειες, αν δεν ήταν ήδη αρκετά σαφής.